Μην τώρα από τα πράγματα, έχω στο λίγο. Γεια. Έχω ανοίξει το λαμπέκι. Δώσ' του λίγο, μη βάλει μπροστά να τα γαμίσει όλα. Δώσ' του, ρε. Όπα. Περίμενε. Μην κάνεις τίποτα. Vale. Δεν το κάνω. Βγάλε τα... Κοίταξε τα όλα. Αυτά είναι που τρέξανε πριν. Πώς το λέει. Τι τρίζει, τι τρίζει. Α, λιμόνι, περίμενε, έλα εδώ. Έχει πιέσει εδώ στην τουρμπίνα. Δηλαδή μπορεί να πάει κάτω. Δεν έχει κλαπέτο να σταματήσει και το να πει στο κάτω. Όταν να πει στο κάτω είναι στο κάτω, δεν το πατάει. Όταν να πει στο κάτω δεν είναι το κάτω.
Καλώς. Τι κάτι. Αυτό θέλω να δω και τα έκανα και άλλο. Έχει θερμοκρασία και όλα μέσα. Και μη κλείνεις την πόρτα. Ένα άλλο.